Λοιπόν, ακούω από όλους ότι θέλουν να μεγαλώσουν την επιχείρησή τους. Υπάρχει τρόπος. Προφανώς και υπάρχει τρόπος. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να πεις ότι ένα 2% από το τζίρο σου θα το διαθέτεις σε διαφήμιση. Σε ψηφιακή διαφήμιση. Γιατί τι άλλο υπάρχει πλέον. Ελάχιστοι διαβάζουν έντυπα. Δεν θα μιλήσουμε τώρα για παλιούς τύπους διαφήμισης. Οπότε λοιπόν πρέπει να διαθέσεις ένα 2% από το τζίρο σου σε online παρουσία και online διαφήμιση. Αυτό μπορεί να είναι ένα website, μπορεί να είναι τα social σου, μπορεί να είναι ads, μπορεί να είναι email marketing, μπορεί να είναι και άλλα πράγματα. Οπότε λοιπόν πρέπει να διαθέσεις ένα 2%, κάποιοι θα πούνε και παραπάνω, αλλά εγώ λέω ένα safe ποσοστό συνήθως για αρκετές εταιρείες και επιχειρήσεις. Αυτό βέβαια που πάει πολλών το μυαλό πάει ότι 2% θα εξαφανιστεί, θα εξαϊλωθεί. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Δηλαδή, σίγουρα όταν διαθέσουμε ένα ποσό σε διαφήμιση, θα έχουμε κάποια αποτελέσματα. Μπορεί να μην έρθουν αμέσως, μπορεί να καθυστερήσουν λιγάκι, αλλά σίγουρα από το 2% δεν τα παίρνουμε και τα βάζουμε σε ένα κάδο. Έρχονται αποτελέσματα. Μεγαλώνει η κοινότητά μας και κάνουμε μία επένδυση για να μεγαλώσει η επιχείρησή μας. Οι μεγάλες εταιρείες, οι αλυσίδες για παράδειγμα, έχουν επενδύσει πάρα πολλά χρόνια σε αυτό. Έχουν χτίσει κοινότητες, έχουν τα email μας, έχουν το τι αγοράζουμε από τα καταστήματά τους. Αν δεις ηλεκτρονικές αποδείξεις από πολλά καταστήματα που μας έρχονται στο email μας, ξέρουν ότι μου αρέσει, για παράδειγμα, το τάδε σούπερ μάρκετ, ξέρει ότι μου αρέσει αυτό το γιαούρτι, άρα στην εφαρμογή του θα μου προτείνει αυτό το γιαούρτι ότι έχει μια ειδική προσφορά μόνο για μένα, αλλά ξέρει τι αγοράζω, οπότε το έχει χτίσει αυτό, έχει πληρώσει developers, έχει πληρώσει διαφημιστές, έχει πληρώσει πολύ κόσμο για να φτιάξει όλη αυτή τη στρατηγική. Οπότε λοιπόν, για να μεγαλώσει την επιχείρησή σου, για να μην σε φάνει μεγάλη, κάνε επένδυση στις digital υπηρεσίες και θα βγεις κερδισμένος.